κάτι που να φωνάζει Αχιλλέας. Το είχα έτοιμο ήδη από την Αποφράδα εκείνη η μέρα. 2 λόγια μόνο, 2 λόγια της καρδιάς και της ψυχής, που θέλω να πιστεύω πως διερμηνεύουν και εκφράζουν τα συναισθήματα και όλων όσοι συνταράχθηκαν από την τραγική απώλεια. Απώλεια. Από την αίσθηση της απουσίας του κουμπάρου μου του Μουζενίτες είναι Αεφοκάν. Ο Μουζενίτες αεφοκέρτης ο Αχιλλέας, που ίσως και να είναι κρυμμένος σε μια γωνιά εδώ τριγύρω και να γελάει, όπως πάντα, να γελάει πονηρά που μας ξεγέλασε. 2 λόγια ακόμα, 5 λέξεις μόνο, για να γίνουν κατανοητά από όλους όσα θα ακουστούν. Το τσιούτ είναι το ακόνιο. Τα τσιούτ είναι τα ακόνια και μεταφορικά οι ακτίνες του ήλιου, οι ηλιακτίδες. Ήλιος με τα τσιούτια έλεγαν για τα αιμόφα. Η σύχνα είναι το σημάδι από δάξιμο σαμάγλα και ας αποδαρέας θα πας στην υγεία. Το τσαλί, ο θαμνότοπος, ο βατότοπος. Η Αυγυρούπολη της Δράμας, το τσαλί λοιπόν το χωριό του Αχιλλέα. Η Χαλανδία, η πλημμύρα ορμητικού χυμάρου. Βουρκανής, κάνει σφοδρή χιονθύελα και λαγκάζω μόλις αναπνέω, ψυχοραγώ για πρώτη ώρα. Αχιλλέας, συναισθήματα. Άμα ο ήλιος σε φώταξες, ήλιος με τα τσιρούτια, κι άμον αέρα εμπόρεσες και αντιδονάς ακόμα. Τυχνάρεις απάν στην υγιή εσύχνωσες στο χώμα, και ο ήλιος πάντα θα ευγαίνει και κόφτουμε τον νούτια. Κοφόντο την τακούιατο, έφυγε Αχιλλέας. Τα τραγωδία στη Σπουδή θα ζουν αιωνία. Πόσα καρδίας έκαψες, πόσα βουλέθαν ψία, πόσα κάργα σματώθανε σήκως μην τα στέλνες. Οι ουρανοί ευρώντεσαν, η μούζε να εκπαράει, και ασαγμάτα στραπόβοντα αεφοκά ελάει. Εσιάσασαν και το τσαλί η καρδία τεχπάει. Βοά το γράμμα τάλαδον, μου γκρίζαμον αέρα, κι αν μου φρουτούνα θάλασσας, κι άμμον χαλαδία, παγώνυμα από θάλασσας με τα νερά τα κρύα. Αγαρανεμία βουρκανής, συνταράς το χαλάζει, ρουξοκά κρύος θάνατος, που δεν ψήτη λαγκάζει. Μόνο τεσόν το βρόντεμα, τεσόν το βρόντεμα που βάλε και τεμέρωνε το ανάστημα. Συγγνώμη. Και ένα επίγραμμα για το μνήμα ίσως. Διαβάται και προσκυνητή. Πίσω έναν μετάνια. Ευλαβικά κλείνει το γόνι. Και απάν σ' Άγιο το μάρμαρο, ξύσον έναν νεκρόπον, να καίει άμμον θυμίαμα, κι άμμον ανέβζιμον καρδίλ και άφθορο καιρό. Ευχαριστώ για την υπομονή σας.